λάπτοπ. Ή όποιο θα βγει από εδώ, έτσι. Όποιο θα βγει. Τα κλείνουμε. Το σκούπα, το βάζουμε μέσα εδώ. Εντάξει. Το λάπτοπ, το βάζουμε μέσα εδώ. Το ποδήλατο ανδρικό, το βάζουμε εδώ. Μία διευκρίνηση, Χρήστο. Μέσα εκεί γράφει το νούμερο αυτό που θα τραβήξουμε από εκεί. Θα τραβήξει μετά νούμερο. Ναι. Θα πας πρώτα το δώρο και μετά το τραβήξεις αυτό. Τι θα γίνει. Εντάξει. Λοιπόν, θα καταλάβει κατά διαδικασία. 5 δώρα είναι, έτσι. Θα τα μιλήσουμε όλα τώρα. Λοιπόν, χάζει ξέρετε εδώ. Θα βάλουμε πρώτα τα λαχεία όλα μέσα που είναι αυτά. Έτσι. Είναι όλα τα λαχεία. Θα βάζουμε τα έτσι. Δηλαδή όλα. Είναι από το. Πρέπει. Θα τα αρχίσουμε το ένα πρώτα. Πρέπει για να βλέπουν όλοι εδώ. Το ένα πρώτα. Άστε εκεί. Μη βάζει εκεί. Μικρό το κουτί, για μετά είναι μεγαλύτερο. Γιατί έτσι. Λοιπόν, αρχίζουμε το ένα. Δηλαδή. Θα ρίχνουμε μέσα όλα. Να κατέψουμε. Γιατί είναι κολλημένο. Όπως να κατέβουν τα ψάρια. Πάμε εδώ τώρα το χίλιο. Θα γίνει η διαδικασία σωστά, έτσι, δεν με έχει κανένα πρόβλημα. Θα ρίξουμε όλα μέσα. Δηλαδή, ό,τι λαχεία υπάρχουν είναι στα χαρτάκια αυτά, οι αριθμοί, έτσι, δεν πρέπει. Ναι. Όχι. Θα κάτσουμε καλά και θα κάτσουμε κι άλλοι. Και αυτός που τραβάει θα τα ανακατέσουμε. Το έτυχε, κάτα έτσι. Κλείσε το κουτί για να κάνει. Το μετά. Ας τα ανακατέσουμε. Αυτό που δεν έχει καλό. Ας τα ανακατέσουμε. Όχι, όλα μαζί τώρα. Κοίταξε, όλα μαζί τώρα. Κάτσε θα τον τραβήξουμε και μία φωτογραφία για τον Χριστιανό. Ο πρωτορισμός Μην μιλάει κανένας, μην μιλάει Γιάννη. Άμα μιλάμε πολύ, πάει η χάλαση. ανήκει ο πρωτορισμός, θα γράφει ένα που είσαι. Δεν θα γράψει τίποτα κανένας. Ό,τι θα λέω εγώ θα γράφει. Καλά, καλά, πήγε έξω. Είναι όλα μαζί τώρα. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, Παρήγες να βγει κάτω. κάτω έτσι. Λοιπόν, πάει στην δουλειά. Πρώτα. Έτσι. Λοιπόν, θες να τραβήξεις πρώτος για να βγάλουμε το πρώτο εδώ. Έλα εδώ για να κοκκρώνει, μικρή. Έλα εδώ. Ένα απλώς θα βγει μου. Λοιπόν, θα βάλω. Άνοιξε το μόνος. Τι είναι αυτό? Γράψε κοπελιά. Ποδήλατο του γυναικείου. Τώρα θα τραβήξουμε και το ποδήλατο, έτσι. Ένα νούμερο, τραβήξει. Λοιπόν, γιατί θα λέγαμε. Θα τραβήξει. Ένας άλλος. Να κάψει το μέσα και του τράβει ένα χαρτάκι. Ένα πάει όμως. Θα κάνεις να πάτε και ένα φωτές, πάτε εκεί. Θα κάνεις το πάει. Εδώ και εσύ. Θα κάνεις, πάτε και εδώ. Θα κάνεις. Πάει ένα όμως. Προβολές. Ποιο νούμερο είναι? 56-49. 56-49 κερδίζει ένα ποδήλατο γυναικείο. Λοιπόν, έχουμε συνοπτικό, δεν έχουμε. Πάρ' το εκεί μέσα. Πάρ' το. Συνοπτικό έχουμε. 56-49. Βάλτε και. Τι? Πάει κάτσε πάνω από το εκεί μέσα. Δεν είναι. Είναι εδώ. Είναι μαμά να ρίχνει πριν. Έτσι να πάρουμε. Κάτσε μία. Αυτό γύρω στα. Έλα, δεν μπορούμε να δεις τίποτα. 56-49 ένα γυναικείο ποδήλατο. Φωτογραφία. Τανιά μου. Χριστό. Έλα, Χριστό. 56-49. Θα φίξω στο και είσαι πρώτος. Έλα, κάνει και τον κύσο. Στη διαδικασία, εντάξει είμαστε. Εντάξει πάμε, έτσι. Εντάξει. Εντάξει, έφυγε. Λοιπόν, τραβάμε. Άνοιξε εδώ. Άνοιξε εδώ. Άνοιξε εδώ. Διάβασε το. Το λάπτοπ, γράψε Το λάπτοπ. λάπτοπ. Τώρα θα τραβήξουμε και το λάπτοπ. Να κατέβουμε πάλι. Έλα, μην φέρξε, έλα εδώ. Σου είπα, δείξει άλλος το. Όχι, έλα στο. Έλα, Γιώργο. Έλα εδώ με εκεί. Έλα εδώ με εκεί.
Πάλι που εδώ, έλα, δώσε την τραπέζη. Έλα, Μάκη. Θα τα κάνω εδώ. Λοιπόν, το λάπτοπ έτσι, ποιος θα δείξει? Έλα, εδώ, ο Μάκης. Το Μάκη. Ό,τι κέρδισε. Κοίτα που σε πέρα. Ποιο νούμερο είναι, Μάκη? 31-10. Πόσο? 31-10. 31-10. Το νούμερο... Μισό λεπτό. Το νούμερο 31-10 του λάπτοπ. Δεν θέλω εγώ, άσχημα. Έλα εδώ, ρε. Δεν θέλω εγώ, ρε. Πάτε εσείς, κοίτασε. Δεν φοράς και Δεν πάω. άμα φωνάξω Έλα, πολύ. πάτε βιβλία, έλα. Δεν πάω. Βασίλη, Βασίλη. Λοιπόν, Τρίτο. το τρίτο. Ένα πήρα. Ένα πήρα. Τηλεόραση. Τηλεόραση. Το τρίτο δώρο είναι τηλεόραση, έτσι. Ναι. Τηλεόραση. Λοιπόν. Θα τραβήξει ο... Ποιος του. Θείος εδώ. Έλα. Λοιπόν, δεν θα επιτρέψουμε, δεν θα επιτρέψουμε. Το τρίτο δώρο είναι τηλεόραση. Κάναμε εδώ πώς είναι τώρα. Λοιπόν, ανακάτω εσύ καλά, ανακάτω φάτε το χέρι μέσα, ανακάτω η τράβα εδώ. Αυτός εσύ ένα πάρε, ένα, πήρες δυο, ένα πάρε, ένα. Πήρες δυο, τρία πήρες δυο. Πάλι, μην κοιτάς μέσα, μην κοιτάς τι πέσα. Όχι ρε. Ένα είναι, ένα. Λοιπόν, το 31-35. Γάμο. Το 31-35, κερδίσεις την τηλεόραση. Άλλο 31, όλο 31. Λοιπόν, Τρίτο. Είναι έξω όλα μαζί. 5. Γιατί είναι. Λοιπόν, τέταρτο δώρο. Θες να ρίξει. Έλα, είναι μικρός άλλος. Εγώ μεγάλος είμαι. Ποδήλατο ανδρικό. Γράψε η κοπέλια ποδήλατο ανδρικό. Ποιο ήταν το τρίτο νούμερο? Κάτσε να τα κατέψουμε λίγο. Είναι εκείνες απ' έξω, άντε. Λοιπόν, βάλτε το χέρι μέσα και διάλεξε ένα βιβλίο βάλτε μέσα κάτω. Δεν μου φαίνεται. Περίμενε. Λοιπόν, είναι το 1672. Ένα ποδήλατο ανδρικό. Ναι. Nice. Πάει. Και το τελευταίο δώρο. Είναι το τελευταίο, το παίρνουμε, δεν χρειάζεται παρακάτω. Πού είναι αυτό? Έτσι, τι είναι αυτό? Σκούπα. Πέμπτο, έτσι, Σταμάτη. Ο πρόεδρος τώρα, ο πρόεδρος εδώ, ο πρόεδρος θα τραβήξει. Ανακάτευσε, πάτε και μέσα, ανακάτευσε. Τι κάνω το τέτοιο. Ανακάτευσε. Λοιπόν, εδώ είμαστε και το τελευταίο δώρο είναι το 40-40. 4-0-40. 404. 4-0-40. 440. 440. Τώρα ξέρεις. Εντάξει. 4-0-40. 4-0-40. Αυτό είναι. Ας τα ρανά, Άκυρο κύριε Γρηγόρη, άκυρο. Δεν χρειάζεται αυτό. Λοιπόν, τελείωσε το πανηγύρι. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή όλοι. Όχι, καλά είστε. Το χρόνο πάει. Και η κύρωση έδωσε τέλος. Πέντε τυχεροί. Τι θα κάνω. Τίποτα, πού δεν ξέρεις. Κάτα πάμε. Τι θα κάνω. Κάντε πάρει λόγος, κάντε σε. Μπορώ να παραλάβω τα δώρα τους αμέσως. Μητσό. Έλα είσαι πολύ γουέλο. Αφού είναι το 200. Μπορεί να πεις και ένα και να ξανακάνουμε άλλο. Καθίστε όλοι.
Δεν πετάτε. Όλα τα λαχεία κρατήστε. Είναι 10.000 εισιτήρια. Είναι να το